Για καινούριο ή μεταχειρισμένο αυτοκίνητο, Katakis.gr. Βρείτε με ένα κλικ το δικό σας αξιόπιστο αυτοκίνητο μέσα από μια μεγάλη λίστα οχημάτων. Δείτε ψηφιακά την άδεια, το κτέο, το τεχνικό έλεγχο και το ιστορικό σέρβις για να γνωρίζετε ό,τι χρειάζεστε για την αγορά του. Κερδίζετε πενταετή εγγύηση, πιστοποίηση χιλιόμετρων, δικαίωμα επιστροφής χρημάτων και δωρεάν αποστολή σε όλη την Ελλάδα. Αυτοκίνητο Katakis.gr. Γρήγορα, έξυπνα, αξιόπιστα.